Ώρα κατεβολής στα κομμάτια του 74 θα είναι το απόγευμα της συγκέντρωσής σας. Χαρικά και σας ευχαριστώ πολύ. Εδώ είμαι, δεν θέλω. Εγώ έχω υποχρέωση να είμαι εδώ. Θα σου γνωρίσω και ένα φίλο μου κουλτουριάρι εδώ πέρα. Τους αγαπάει πολύ. Φίλος, αδερφικός μου φίλος, ψυχά, σε καλούς μοιράσατε. Σε βλέπουν από τα αρχή να σε σέβεται. Δεν νομίζω ότι έχει να δείξει να κάνει δεν έχει τίποτα. Είναι διαχειριστής. Φύγε εσύ, αλλά εσύ δεν το καταλαβαίνει. Δεν το καταλαβαίνει. Δεν γίνεται έτσι. Η Ελλάδα δεν είναι δικιά μου Ελλάδα. Η δικαιοσύνη είναι δικιά μου. Δεν ξέρω είσαι εσύ. Δεν ξέρω εγώ. Δεν δουλεύει για εσένα. Γιατί δεν πρέπει λοιπόν να το αντιλαμβάνω. Ο έδρος του εισαγγελέας πάνε. Καλά τους έδιωξε. Κύριε Αρτέμι, τους διώξατε. Δεν θα βγάλουν την απόφαση. Κύριε Σόρα, θα σας δείξω το Ήταν ο μόνος πολιτικός που πήγε γύρω τα κανάλια και περιφερόταν και έλεγε συνέχεια τη λάσπη. Δεν δίνουν και πρόεδρος της Ομογένειας. Όχι είναι δυνατόν, ποιος τον έχει βάλει. Είναι όμως πρόεδρος της Ομογένειας από το Πάνθο του Βουλευτικό. Είδατε άλλο πολιτικό που να μιλήσει σε μένα? Κανένα. Ίσα ίσα, έκανε και έναν τυπόδο που μας ρωτήσατε συμπολίτη. Έκανε και περώτηση, και απάντησε. Καταλαβαίνετε. Σήμερα ο Δημητριάδης κυρώθηκε για το έργο που επιτέλεσε. Δηλαδή, τον αρχιτεκτήριο γύρω στα κανάλια, να μην φοβάται κάποιες μηνύσεις. Σήμερα όμως να πω το δικαστήριο της σύμβασης. Μπορείς να πω ένα γιατί παθώθη. Άρα μου πες ψέματα. Συκοφαντική της φήμης. Δεν ξέρω από αυτά, κύριε Αρτέμι. Θέλει κανείς άλλος να υπογράψει τη λύση με τον Γεωργιάδη? Ήθελα, αλλά τώρα δεν μπορώ. Το αύριο είναι ένα μεγάλο κομμάτι. Πρέπει όλες οι άλλες πιθανότητες. 202 ποτέ δεν πιστέψαμε ότι θα τους καμία. Ναι, υπάρχει μια περίπτωση και πρέπει να απολογηθούν. Να μην δεν τα πήραμε, γιατί όταν μιλήσει τι έκανα, γιατί δεν πήρε πολύ να ξέρει. Γιατί δεν τα πήρε, είχατε άλλο σχέδιο. Τι άλλο σχέδιο, δεν ψάχνατε για λεφτά. Όμως όσο πηγαίνατε στη Γερμανία, πέρατε όλη την βραβεία, βραβεία, γιατί περνάω βραβεία, ενώ μας λέγανε, δεν το φάβελες, είμαστε διαφερμένοι. Ποιος έγιναν μόνο είναι διαφερμένος, κανένας, καλύτεροι άνθρωποι μας. Όλοι πληρώνουν, όποιος δεν πληρώσει, μας τύπησε την πόρτα της αστυνομία της αγγελίας. Για 100, για 1000 και 2. Και τα βατζίδες του. Να πάνε στα μουσεία τους να δούμε πόσο τεμπένιδες είμαστε. Αυτή είναι διαφερμένη. Έτσι. Που αποδειχτήκαν τα μόνα, αποδείχτηκαν τα πάντα.
Ήταν εδώ οι τραπεζίτες. Κύριοι, είστε στο ταβάνι. Αυτοί δεν έχουν τίποτα. Εσείς τα έχετε όλα. Δεν τα έχετε. Και τα χρήματα είδατε, ακούστηκε στο δικαστήριο. Είναι κατατεθειμένα στο δημόσιο λογαριασμό στην Ελληνική Δημοκρατία. Είναι έτσι, δεν είναι. Ναι, αυτή την αθώωση πήρατε σήμερα. Αυτή τη βούλα την έχετε. Πρέπει να μεταλαμπαδεύσει αυτό. Να καταλάβουμε όλος ο Έλληνας ότι μπορούμε αύριο όλοι οι Έλληνες να υπογράψουμε ότι θέλουμε τα λεφτά μας. Γιατί είναι δικά σας. Δηλαδή τι σημαίνει δικά μας λεφτά. Φανταστείτε αύριο τη χώρα θα χρωστάει. Γιατί να έχει υπάρχει φόρο. Πάμε ένα 10% που δεν χρωστάμε. Μια στάση καλό είναι μια ρακή, όποιος θέλει να τους κλείσει. Ορίστε. Όποιος θέλει να τους κλείσει. Και όποιος θέλει συνεχίζει. Για το θεμέλιο. Και με την νίκη. Πού την άκρη, δεν είναι. Φέρε ποτηράκια. Ναι, φέρε ποτηράκια. Μπορώ να πιω από το ποτήρι σας και Λοιπόν, τα ποτηράκια που είναι περιορισμένα. Ένα και το ένα βαλσαμάκι. Βαλσαμάκι για και να είναι καλό, εσύ ξέρεις από αυτά. Μοιράστε τα και εμένα μου πεις το. Γεια σας. Ευχαριστώ. Κάτσε να βάλουμε εκατομμύρια είμαστε. 19 είναι μόνο η έξω. Εγώ θα σου φέρω καλό πράγμα. Έμα μωρέ, δεν είναι και μόνο καλλιό. Μας πάνε στο πανεπιστήμιο, είμαστε εμείς και βγαίνει αυτή. Σας έχω καταπληκτήσει πάρα πολύ. Δεν έχω ποτήρι. Πολύ πιο κοντά.